Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Έχουμε πει εδώ και πολλά χρόνια ότι το μέλλον της δημοτικής μας μουσικής ανήκει στη νέα γενιά. Το μέλλον τώρα της παραδοσιακής μουσικής και αυτό ανήκει στη νέα γενιά. Γι' αυτό λοιπόν σήμερα κοντά μας είναι το Μουσικό Σχολείο Καρδίτσας, ο μαέστρος ο κύριος Παπάς, με όλη την παρέα, που έτσι απλά θα μας τραγουδήσουν τραγούδια δημοτικά, έντεχνα, ένα πρόγραμμα εκπληκτικό. Το σημαντικό όμως δεν είναι ότι τι θα μας πούν, το σημαντικό είναι αυτό που θα ακούσουμε. Το σημαντικό είναι τη δουλειά που γίνεται σε βάθος και το σημαντικότερο απ' όλα ότι το Μουσικό Σχολείο Καρδίτσας διαδραματίζει ή μάλλον στέλνει τις πληροφορίες ότι πλέον ξέρετε υπάρχουμε, συνεχίζουμε και σίγουρα έχουμε πολλά να σας τραγουδήσουμε σήμερα. Αγαπητέ Ηλία. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Χαιρόμαστε, είμαστε πάλι μαζί εδώ πέρα. Εμείς χαιρόμαστε γιατί τέτοια ομορφιά δεν τη συναντάμε καθημερινά. Δηλαδή, αν θα ξεκινήσουμε από εκεί και δούμε όλα τα κορίτσα, κορίτσα, τα και αγόρια και λιγότερα αγόρια. Γιατί τώρα το εντοπίζω. Ναι, είναι η χοροδία, στηρίζεται περισσότερο στις γυναικείες φωνές. Αλλά και οι αντρικές παίζουν τον ρόλο τους. Και από εδώ έχουμε την ορχήστρα μας. Την ορχήστρα μας. Η οποία είναι απίστευτη και η χοροδία και η ορχήστρα, θα τους ακούσετε. Δεν πρόλαβα καν να μετρήσω. Πόσοι είμαστε σήμερα? Είμαστε αρκετοί, ζωή να έχουμε. Είμαστε, ναι. Πάμπολοι. Τα τραγούδια τα οποία θα ακούσουμε διαφόρων περιοχών τραγούδια. Θα ακούσουμε και. Έχεις κάνει ένα πολύ καλό πρόγραμμα. Και ρεμπέτικα και σέρβικο θα ακούσουμε και ρουμάνικο θα ακούσουμε. Άρα θα κάνουμε ένα μουσικό πέρασμα και διαχρονικό, αλλά και σε πολλές περιοχές της Ελλάδας μας και όχι μόνο. Έτσι ακριβώς. Τα παιδιά έχουν τη δυνατότητα και μπορούν να το κάνουν αυτό. Δύο λόγια για το Μουσικό Σχολείο Καρδίτσας, τμήμα, να μην πω τη λέξη παραδοσιακής μουσικής, απλά τμήμα μουσικής, γιατί πιστεύω περιλαμβάνει τα πάντα μέσα. Και παραδοσιακή και έντεκνη και λαϊκή. Έτσι ακριβώς. Το δικό μας το σύνολο τα περιλαμβάνει αυτά. Ελληνική, ναι. Σαν τίτλος είναι ελληνικής παραδοσιακής μουσικής. Βέβαια το Μουσικό Σχολείο Καρδίτσας έχει πολλά σύνολα. Έχει σύνολα ευρωπαϊκής μουσικής όπως λέγονται. Έχει σύνολα ευρωπαϊκής μουσικής, έχει σύνολα παραδοσιακής, έχει jazz, έχει σύνολο jazz, έχει μια μπαντίνα με πνευστά, έχει χοροδίες. Οι συνάδελφοι που είναι εδώ πέρα έχουν. Το σύνολο πόσα παιδιά έχει? Σαν σχολείο είναι 220 παιδιά. Άρα διδάσκονται 220 παιδιά ελληνική μουσική. Έτσι ακριβώς. Έτσι ακριβώς. Πάρα πολύ ωραία. Και το Μουσικό Σχολείο Καρδίτσας, αυτό που θέλουμε εμείς να περάσουμε το μήνυμα, είναι ότι έχει μια φοβερή δυναμική. Τα τελευταία χρόνια βγαίνει, πάντα είχε βέβαια, τώρα προσπαθούμε όλοι οι συνάδελφοι, ο καθένας με τον τρόπο του, να βγάλουμε αυτό το σχολείο προς τα έξω. Έχει φοβερή δυναμική το σχολείο, έχει δυνατότητες, έχει καλά παιδιά, έχει καλούς καθηγητές. Είναι καθηγητές πάρα πολύ καλοί. Είναι οι μουσικοί καθηγητές, είναι και οι καθηγητές της γενικής παιδείας. Είναι το όλο πακέτο που είναι πολύ καλό. Άρα λοιπόν αυτά που λέμε τα ταλέντα της ελληνικής μουσικής έρχονται μέσα από τα σχολεία. Έτσι ακριβώς. Ήρθε το πλήρωμα το χρόνο που ήρθε η ώρα που βγάζουν καλές φωνές. Πέρα από τους καλούς μουσικούς βγάζουν και καλές φωνές. Καλές φωνές. Υπάρχουν κάποια παιδιά τα οποία έχουν κάποιες φωνές εκπληκτικές. Ακριβώς. Και σίγουρα γιατί όχι, σε κάποιοι θα του δοθεί δυνατότητα αύριο μεθαύριο να γίνουν επαγγελματίες. Αυτό είναι το καλό του μουσικού σχολείου. Αυτό είναι το καλό του μουσικού σχολείου. Ίσως σε ένα σχολείο γενικής παιδείας. Αν ο μουσικός δεν έχει δυνατότητα να κάνει ένα σύνολο τέτοιο, που νομίζω οι συνάδελφοι δύσκολα μπορούν να κάνουν τέτοια σύνολα σε γενικής παιδείας, δεν μπορεί να διαπιστώσει αν ένα παιδί είναι τόσο καλό. Αυτό είναι το πρόβλημα. Και αυτό είναι το θετικό στα μουσικά σχολεία, εκτός των άλλων, ότι μπορούμε, νομίζουμε, πιστεύουμε, θεωρούμε ότι μπορούμε να αναδείξουμε ένα παιδί που έχει ταλέντο. Και οι πληροφορίες μου λένε ότι έχετε κάποιες πολύ όμορφες φωνές. Καλές έχουμε, καλές έχουμε. Θα ξεκινήσουμε με ένα οργανικό, με τους χαρταϊτούς του Θοδωράκη. Να ξεκινήσουμε με Θοδωράκη, έτσι. Με χαρταϊτούς. Τώρα μας παραπέμπει σιγά σιγά και στην αποκριά χαρταϊτός. Δεν ξέρω αν το επέλεξε σκοπίμως αυτό. Είναι ένα οργανικό, ναι. Όχι, δεν το επέλεξε σκοπίμως, να μην πω ψέματα, αλλά. Θα ξεκινήσουμε από εδώ, από τα παιδιά μας. Από τα παιδιά, ναι, από την ορχήστρα. Παιδιά, πάμε, είμαστε στη διάθεσή σας να σας απολαύσουμε. Πάμε.
Αγαπητοί μου φίλοι, σήμερα δεν θα πούμε μια όμορφη νότα στη ζωή μας, θα πούμε τόσες πολλές και γλυκές παρουσίες σήμερα κοντά μας που μας χαρίζουν μέχρι στιγμής ατέλειτες εκπληκτικές στιγμές μουσικής πανδεσίας. Αγαπητέ Ελεηδή, ξεκινήσαμε πολύ όμορφα. Έτσι ήταν, είναι ένα πολύ ωραίο κομμάτι αυτό. Δυστυχώς δεν μπορούμε να ακουστούν όλα τα όργανα τόσο καλά. Μπράβο, έτσι χαίρομαι. Πάρα πολύ όμορφα. Και θα συνεχίσουμε με τραγούδια Οι φίλοι μας τηλεθεατές σπράττουν μια πολύ όμορφη και γλυκιά μουσική. Μπράβο. Αλλά το σημαντικότερο είναι ότι βγαίνει η μουσική μέσα από την καρδιά τους, μέσα από την ψυχή τους. Εδώ όλα τα κορίτσια που είναι εδώ, όλη η παρέα, χειροκροτάει, χαμογελάει, τους επιθυμεί, τους λέει μπράβο σας. Είμαστε μια πολύ καλή ομάδα. Με τα παιδιά δουλεύουμε τη βδομάδα 2 ώρες, με κάποια από αυτά 4. Από πέρυσι που είμαι εγώ τουλάχιστον στο σχολείο αυτό, έχουμε γίνει μια πολύ καλή ομάδα, έχουμε κάνει πολλές καλές εκδηλώσεις και αυτό περνάει και στη μουσική. Καλός ή κακός περνάει στον ήχο αυτόν που βγαίνει. Για να ρωτήσω κάτι, ένα παιδί το οποίο θέλει να ασχοληθεί με την μουσική, βέβαια εντάξει, κάποια πράγματα λέμε είναι εν τη γενέση. Κάποια παιδιά μεγαλώνουν, τους αρέσει η μουσική, από μόνα τους παίρνουν μια κιθάρα, ένα μπουζούκι και συνεχίζουν. Αν κάποιο παιδί έχει την έφεση, ποια είναι η καταλληλότερη ηλικία που θα μπορούσε να ασχοληθεί ώστε να αρχίζει να εμπεδώνει κάποια ακούσματα, να μαθαίνει κάποια πράγματα, να μαθαίνει νότες κτλ. Η ηλικία, αναλόγως το όργανο που θα κάνει, από 6-7 χρονών είναι ιδανική. Ένα καλό ξεκίνημα. Έτσι. Απλά αυτή η ηλικία των παιδιών, το δικό μας τώρα στο γυμνάσιο, η ηλικία των 12 ετών, των 13 ετών, είναι ίσως τα παιδιά αρχίζουν και οριμάζουν και μπορούν να καταλάβουν ότι υπάρχει και αυτή η μουσική. Δηλαδή πέρα από το ροβά και από τον Νίνο, τα οποία είναι αποδεκτά κατά τα άλλα, δεν έχουμε κανένα πρόβλημα. Υπάρχει και αυτή η μουσική, υπάρχει και η παραδοσιακή μουσική. Και τα παιδιά αυτά είναι κατά κάποιο τρόπο και φαν αυτής της μουσικής. Ακούνε τώρα πια. Κάνουμε πρόβες και τους αρέσει. Ναι, πέρασε και το διάστημα που λέγανε αχελική μουσική. Έτσι, και στα κέντρα που πηγαίνουν, θα ακούσουν την ξένη τους μουσική, αλλά μετά λένε, ξέρετε, χαριτολογώντας λένε κάποιους φίλους εδώ πέρα, πάμε και σε ένα ελληνάδικο. Ένα ελληνάδικο σημαίνει θα ακούσουμε ελληνική μουσική. Έτσι ακριβώς. Αυτό είναι και κάτι που εμείς μπορούμε να υπερηφανευτούμε. Επιτρέψτε με στην έκφραση ότι οι καθηγητές όλοι εδώ βάζουμε τα παιδιά σε ένα δρόμο, ότι υπάρχει αυτή και είναι ωραία μουσική. Και είναι ωραία μουσική, όντως έχει ωραία μελωδία. Έχει ωραία μελωδία και τα παιδιά που μπορούν να την παίξουν καλά με τα όργανα που έχουν κτλ. Βγαίνει αυτό προς τα έξω. Το θέμα είναι ότι υπάρχει μεράκι, αγάπη και πάθος και αυτό αποδεικνύεται με την παρουσία σήμερα εδώ. Και με την παρουσία τόσων παιδιών τα οποία υπάρχουν στο μουσικό σχολείο Καρδίτσας. Που σημαίνει ότι η Καρδίτσα πάει καλά. Μπροστά. Το μουσικό σχολείο Καρδίτσας πάει καλά. Είναι από τις ανερχόμενες δυνάμεις, πιστέψτε με. Ποιο θα είναι το επόμενό μας τραγούδι? Η Ρόζα είναι Αζάρα. Η Ρόζα είναι Αζάρα του Παναγιώτη του Τούντα. Κορίτσα, αυτό είναι για εσάς, εντάξει, για να σας ακούσουμε. Πάμε.
Όμως να απολαύσετε το χειροκρότημα νοερά από τους φίλους μας τους Θεσσαλούς. Να είστε σίγουροι γι' αυτό. Στην Καρδίτσα, στη Λάρισα, στο Βόλο, στα Τρίκαλα, οι Θεσσαλοί σας χειροκροτούν, αγαπητέ Ηλία. Γιατί όντως, όσο πάμε ανεβαίνουμε, βλέπουμε η δουλειά είναι πολύ όμορφη. Η Ρόζα Ναζιάρα, λοιπόν, η οποία φυσικά του Γιάννη του Μαρκόπουλου, είπα εγώ του Παναγιώτη του Τούντα πριν, είναι από τα δύσκολα κομμάτια. Δύσκολο κομμάτι και δύσκολα γυρίσματα, αλλά οι φωνές μας είναι καλές. Οι φωνές μας είναι καλές και νομίζω το βγάζουν. Ποια είναι η πιο επιμελής από όλες εδώ πέρα? Αυτή. Εσύ εκεί. Αυτή. Εσύ είσαι η πιο επιμελής, Ναι, εσένα λέω που κοιτάζεις, μπράβο. Εσύ είσαι η πιο επιμελής μαθήτρια. Είναι όλα είναι πολύ καλά παιδιά, πολύ καλά παιδιά. Ειλικρινά δεν μπορούμε να ξεχωρίσουμε κάποιον. Και από εδώ από τους φίλους μας. Και από εδώ από τους φίλους μας. Ο φίλος μας εκεί, έτσι. Αυτός ο φίλος μας εκεί, ναι, αυτός. Λοιπόν, ονόει το παιδιά, έτσι. Το επόμενο τραγούδι. Να πάμε να ακούσουμε ένα ρεμπέτικο τώρα. Να ακούσουμε ένα ρεμπέτικο. Είναι το νόστιμο μικρό τρελό μου. Ποιος θα μας το τραγουδήσει? Ο Μπάμπης ο Σίσκος εδώ. Ο Μπάμπης. Γεια σου Μπάμπη. Καλά είσαι? Τι τάξη πήγαινε σχολείο? Δευτέρα Λυκείου. Δευτέρα Λυκείου. Και τι θα σπουδάξεις? Δεν ξέρω ακόμα. Πώς τραγουδάς και δεν λες αμέσως μία και έξω θα τραγουδήσω? Μπορεί να γίνει και αυτό, μπορεί και όχι. Θα το ήθελες? Όχι τόσο. Γιατί? Σαν χόμπι το έχω πιο πολύ. Αλλά αν κάνεις το χόμπι σου επάγγελμα, θα δεις ότι θα κερδίσεις πολύ περισσότερο από αυτό που θα ήθελες να κάνεις σαν επάγγελμα. Να το ξέρω. Λοιπόν, θα μας επιβεβαιώσεις τώρα ότι θα κάνεις το χόμπι σου επάγγελμα αύριο μεθαύριο. Για να σε απολαύσουμε. Πάμε παιδιά. Εσύ για μένα είσαι γιατρός, εσύ θα με γιατρέψεις. Νόστιμο μικρό τρελό μου, μαγικό μελάτινο μου.
χειροκροτήστε και όλοι εσείς που είστε απ' έξω, τους φίλους μας εδώ πέρα. Κοιτάξτε να δείτε. Άρα λοιπόν και οι φίλοι που ήρθαν από την Καρδίτσα χαίρονται αυτή τη βραδιά απόψε. Όντως εκπληκτική βραδιά, υπέροχη, γλυκιά. Όλα τα παιδιά δίνουν τον καλύτερο τους σε αυτό. Ποια από σας θέλει να τραγουδήσει αύριο μεθαύριο θα μεγαλώσει? Κάποια από εδώ που δεν τραγουδάει τώρα, αλλά θα ήθελε να τραγουδήσει που της άρεσε. Τι τάξη πηγαίνεις? Πρώτη γυμνασίου. Πρώτη γυμνασίου. Και είσαι η Μαριαλένα Καφαντάρη. Η Μαριαλένα Καφαντάρη. Ποιο τραγούδι σου αρέσει περισσότερο? Όλα. Όλα. Και ποιο μάθημα? Κανένα. Η μουσική. Όλα. Η μουσική. Από τα άλλα τα μαθήματα? Τα αρχαία. Μπράβο. Εσύ είσαι? Κυρίτσι Λαμπρινή. Η Κυρίτσι. Και τι σου αρέσει η Λαμπρινή? Εμένα μου αρέσουν πιο πολύ τα μαθηματικά. Μαθηματικό κεφάλαιο. Άρα μας αρέσει και η μουσική, αλλά θα πάμε να γίνουμε μαθηματικό, θα μεγαλώσουμε. Και εσύ? Εγώ είμαι η Αργυρή Κωνσταντίνα. Λοιπόν, Κωνσταντίνα, ποιο τραγούδι σου αρέσει περισσότερο από όλα? Από αυτά που λέμε. Όχι, από αυτά που δεν λέμε. Όχι, γενικώς όλα. Γενικώς και ορίστος όλα δηλαδή. Ναι. Περισσότερο κανένα. Ναι. Και όταν θα μεγαλώσει, τι θα ήθελες να γίνεις? Δεν ξέρω ακόμα. Ακόμα θα αποφασίσουμε. Ναι. Μπορεί και να τραγουδήσουμε, έτσι. Μπορεί. Μπορεί και να γίνουμε και δασκάλα, ξέρω εγώ, μουσικής. Μπορεί. Ωραίο τότε. Ηλία, πολλά μπορεί μου λέει η Κωνσταντίνα εδώ. Ναι. Ποτέ δεν ξέρω. Ποτέ δεν ξέρει. Πολύ καλή. Μπράβο σας κορίτσια. Ηλία, όχι τα παιδιά μου αρέσουν γιατί το καθένα έχει την άποψή του. Έτσι είναι. Είναι πολύ σημαντικό. Τα νέα παιδιά σήμερα, ασχέτως αν τους αρέσει, λένε αυτό μου αρέσει, δεν μου αρέσει. Και εγώ το έχω αρχή αυτό και όλοι οι καθηγητές στο σύνολο, ότι όταν διαμορφώνουμε, φτιάχνουμε το πρόγραμμα από την αρχή, ρωτάμε τα παιδιά. Αυτό πώς το ακούτε, σας αρέσει? Είναι τα μαθηματικά, μου αρέσουν τα μαθηματικά. Α, για τα μαθήματα. Ναι, παρόλα αυτά μου αρέσει η μουσική. Νόμιζα λέγατε για τα τραγούδια, γενικά για το είδος μουσικής που παίζουμε εμείς. Εντάξει, το είδος μουσικής είστε ειδικοί εσείς, δεν επεμβαίνουμε, ακούμε, χαιρόμαστε. Ακούμε. Αυτό πρέπει εμείς οι δάσκαλοι, πρέπει να ακούμε. Πρέπει να ακούμε λίγο και τα παιδιά, να ακούμε γιατί και τα παιδιά έχουν άποψη. Έχουν άποψη και δυστυχώς ή ευτυχώς για μας έχουν σωστή άποψη. Καλά κριτήρια. Έτσι. Κάποτε λέγανε οι παππούδες, η νέα γενιά χάλασε. Εγώ λέω, όχι, δεν χάλασε καθόλου η νέα γενιά. Η σημερινή γενιά είναι πολύ καλή, αρκεί να τους δοθούν όμως σωστά κίνητρα και ρεθίσματα. Έτσι. Να έχουν τα ακούσματα, αυτό που λέμε εμείς, τους λέμε συνέχεια, να μπορούν να ακούνε. Τα σημερινά παιδιά είναι πολύ καλά. Έτσι. Να ακούνε γενικώς. Είτε αυτό είναι η μουσική, είτε είναι η άλλη άποψη, να ακούνε. Και ας έχουν την άποψή τους, και ας πάνε σπίτι τους να πούν αυτά που θέλουν, γενικώς. Μουσική ή όχι. Δεν είναι δυνατόν παιδιά τα οποία πηγαίνουν σε μουσικά σχόλια, ακούνε μουσική, εκφράζουν, τραγουδούν να μην είναι καλά. Όχι, όλα είναι καλά. Αλλά ιδιαίτερα αυτά τα οποία τραγουδούν και ακούνε έχουν κάποιες άλλες ευαισθησίες. Έτσι. Ο Γκέτε έλεγε ότι όπου ακούς να τραγουδούν πλησίασε με εμπιστοσύνη. Οι κακοί άνθρωποι δεν τραγουδούν. Τώρα... Είναι θέμα κατά πόσο γεμίζει η μουσική. Το λέω για χιλιοστή φορά. Πριν αρκετά χρόνια είχαμε εδώ πέρα ένα μουσικό σχήμα από την Αλβανία και μου λέει αυτή η κοπελίτσα ότι μπορεί οι συνθήκες λέει να ήταν δύσκολες στην Αλβανία, μπορεί να μας λείπουν πολλά πράγματα. Αλλά ένα πράγμα λέει δεν έλειψε από τη ζωή μου. Η μουσική. Έτσι. Η οποία στο σπίτι λέει τραγουδούσαμε δηλαδή. Και μου έχει μείνει αυτό. Στην Αλβανία, δεν ξέρω αν το γνωρίζεις αγαπητέ Θοδωρή, είναι ένα πράγμα φανταστικό. Από την πρώτη δημοτικού τότε, πριν από 15-20 χρόνια, έκαναν βιολί. Από πρώτη δημοτικού όλα τα παιδιά διάλεγαν ένα όργανο και έχω εγώ γνωστή που από πρώτη δημοτικού έκανε βιολί. Εμείς πρέπει να πάει σε μουσικό γυμνάσιο το παιδί για να κάνει ένα όργανο. Και τώρα τελευταία, Το επόμενο όμως τραγούδι. Το επόμενο πάμε σε Μάρκο Βαμβακάρη. Να ακούσουμε τα μπλε παράθυρα. Ποιος θα μας το τραγουδήσει? Τα μπλε παράθυρα, εδώ, Γιάννης Παπαθανασίου. Έλα εδώ Γιάννη. Από εκεί Γιάννη. Ναι. Εντάξει. Γιάννη, ποιο είδος μουσική σου αρέσει? Πιο πολύ εγώ προτιμώ το σύγχρονο. Πιο πολύ έτσι το πώς σε μπλέξαν τώρα με τον Βαμβακάρη εδώ, πώς έγινε, πώς σε κατάφερε ο δάσκαλος? Από τον πατέρα μου πιο πολύ που με μεγάλωσε με τα λαϊκά κομμάτια. Εντάξει, κρατάς το σύγχρονο. Αλλά αξιοποιείς όμως και τα παλιά από τον πατέρα σου, έτσι. Άρα κάτι ξέρει ο πατέρας σου. Ο πατέρας σου είναι μουσικός? Όχι, έχουμε το σόι μουσικό. Δεν είναι ο πατέρας μου συγκεκριμένα. Δηλαδή το σόι είναι γιατί μπορεί να τυχαίνει. Πολλούς φίλους έχουμε. Πώς λέγεις το επώνυμο? Γιάννης λέγομαι. Γιάννης και στο επώνυμο? Παπαθανασίου. Άρα ποιος παίζει? Κάποιος θείος, ο μπαμπάς φυσικά θα είναι ερασιτέχνης από ό,τι καταλαβαίνω, θα του αρέσει. Άρα δεν σου λείψε η μουσική με λίγα λόγια, αυτό που έλεγα προηγουμένως. Δεν μου λείψε. Μπράβο. Και σκέπτεσαι μετά να ασχοληθείς με τη μουσική πέρα όταν τελειώσει κάποια δεδομένη στιγμή το μουσικό σχολείο? Πιο πολύ τη μουσική την έχω σαν χόμπι. Αλλά θα κάνεις αυτό που είπα στο φίλο προηγουμένως. Το χόμπι θα το κάνεις επάγγελμα.
Άμα δαγκώσουν οι καιροί θα το κάνουμε και επάγγελμα. Πώς το είπες αυτό? Άμα δαγκώσει ο καιρός και δεν έχουμε καθόλου λεφτά, θα αναγκαστούμε να κάνουμε και το χόμπι επάγγελμα. Μάθε τέχνη και αστυνική, άμα χρειαστεί, ξαναπιάσει την τέχνη σου. Μπράβο, Λεβέντη μου. Ρεβέντικη έκφραση. Ναι, πολύ καλό. Ένα χειροκρότημα το αξίζει. Μπράβο το. Πολύ, μ' άρεσε πάρα πολύ. Φώτη, άμα δαγκώσει, και το είπε πολύ όμορφα. Άμα δαγκώσει ο καιρός, λέει, εδώ είμαστε. Μπράβο, Λεβέντη μου. Για πάμε. Περνούσα και σαν τίκριζα ψηλά στα παραθύρια. Περνούσα και σαν τίκριζα ψηλά στα παραθύρια. Και τότε πια καμάρωνα να δυο σου μαύρα φρύδια. Και τότε πια καμάρωνα να δυο σου μαύρα φρύδια. Σ' άλλη γειτονιά κι εγώ τρελός γυρίζω. Πήγε σ' άλλη γειτονιά κι εγώ τρελός γυρίζω. Με παίρνει το παράπονο κι ανώφελα δακρύζω. Με παίρνει το παράπονο κι ανώφελα δακρύζω. Να σε βρω στη γη στην οικουμένη. Που να ζητήσω να σε βρω στη γη στην οικουμένη. Σαν έφυγες και μ' άφησες με την καρδιά καμένη. Σαν έφυγες και μ' άφησες με την καρδιά καμένη. Ξενίκιασε το σπίτι σου και έλα στη γειτονιά σου. Ξενίκιασε το σπίτι σου και έλα στη γειτονιά σου. Όπως και πριν να σε θωρώ απ' τα παράθυρά σου. Όπως και πριν να σε θωρώ απ' τα παράθυρά σου. Λοιπόν, αγαπητέ Ηλία, τώρα θα ρωτήσουμε τον φίλο μας κατά πόσο δάγκωσε ή δεν δάγκωσε. Αλλά έχω την εντύπωση ότι το δάγκωσε τον καιρό. Πολύ καλός. Μπράβο, η φωνή σου είναι εκπληκτική. Συγχαρητήρια. Είσαι πολύ καλός. Να συνεχίσεις έτσι, γιατί πιστεύω ότι πέρα ότι κάνεις τη ζωή σου, σίγουρα η μουσική θα είναι ένα μεγάλο βοήθημα. Και όταν χρειαστεί, να γυρίζουμε και εδώ. Έτσι, Ηλία. Και όταν χρειαστεί, σίγουρα πιστεύω ότι θα αξιοποιήσει αυτό το οποίο το δίνει ο Κύριος, το δάσκαλός του. Υπήρχε μια παλιά ελληνική ταινία που έλεγε στον Κύριό μας με αγάπη. Πιστεύω ότι αυτά τα παιδιά κάποια δεδομένη στιγμή θα έρθει το πλήρωμα το χρόνο που θα πούνε στον Κύριό μας με αγάπη. Γιατί όντως σε κάποια δεδομένη στιγμή οι καιροί, δεν λέω ότι η λέξη είναι δύσκολη, έχουν τα δικά τους καμπανεβάσματα. Πάντα έλεγαν παλιά αυτή η χρονιά είναι κακή και αυτή είναι. Πάντα έχουν μάθει να λέμε δύσκολοι καιρούς περνάμε. Αυτό ο άνθρωπος, η ανθρώπινη φύση θα το λέει πάντα. Αλλά μέσα σε αυτές τις δυσκολίες αυτά τα παιδιά θα έχουν ένα εφόδιο συν. Μια ελπίδα αισιοδοξίας. Και ειλικρινά, εμείς που κάνουμε αυτή τη δουλειά, που είμαστε κάθε μέρα με παιδιά, που τραγουδάμε με παιδιά, μας πιάνει λιγότερο η κρίση από τους άλλους. Δίνουν αισιοδοξία. Έτσι. Και ένα χαμόγελο, ένα τραγούδι. Ένα χαμόγελο και ίσως βλέπετε και τα πρόσωπά τους. Και τα δικά τους, αλλά και το δικό μας των καθηγητών. Οι οποίοι είπαμε ότι έχουμε και καθηγητές στο μέσο παίζουμε. Λοιπόν, πόσους άλλους καθηγητές? Για να λέμε έναν. Το Φώτη τον είπαμε. Να ξεκινήσουμε την πρώτη σειρά. Ο Δημήτρης ο Σκότης. Τον είπαμε για λίγο. Ποιος άλλος είναι καθηγητής? Ένας. Η Πελαγία, η Χαραλαμπάκη δίπλα. Είσαι η Πελαγία. Και την κόρη μου Πελαγία τη λένε. Σήκω Πελαγία, να σε δούμε. Ένα χειροκρότημα για την Πελαγία. Η Πελαγία διδάσκει λαούτο. Η Πελαγία διδάσκει λαούτο. Έτσι.
Από την πίσω σειρά. Εδώ μπροστά έχουμε τους νεαρούς καθηγητές. Δεν είναι αυτοί είναι καθηγητές σε όλα τους αυτοί εδώ πέρα. Δεν παίζουν, δεν είναι καθηγητές. Δαγκώνουν τον καιρό τώρα αυτοί. Άμα δαγκώσει θα γίνουν. Από πίσω έχουμε, είναι ο Φώτης ο Κροφαλιάς που βοηθάει στα κρουστά. Τον έχουμε μεγάλη βοήθεια. Ο Βασίλης ο Ευθυμίος στο ακορντεόν. Βασίλη, σηκώ Βασίλη. Μπράβο Βασίλη, καλώς ήρθες, σε ευχαριστούμε Βασίλη. Μετά από πίσω εκεί εδώ, δεν έχουμε ακόμα. Εδώ είναι ο Γιώργος Αγγέλης με το βιολί. Ο Γιώργος Αγγέλης με το βιολί. Συνηγόρησε όλη αυτή την παρουσία. Ωραία, από εκεί δεν έχουμε. Ο Μιχάλης ο Ζαχαρτζής στο κόντραμπάσο. Στο κόντραμπάσο. Λοιπόν, ξέρεις κάτι. Το κόντραμπάσο, εγώ χαριτολογώντας έλεγα, είναι ένα μεγάλο βιολί. Αλλά ποτέ δεν κατάλαβα τη χρησιμότητα. Ήρθε η στιγμή να το ρωτήσω. Μιχάλη, έλεγα χαριτολογώντας ότι το κόντραμπάσο είναι ένα μεγάλο βιολί. Αλλά για πες μας λίγο, πού βοηθάει, πώς βοηθάει, έτσι με λίγες κουβέντες. Γιατί πολλοί τα βλέπουμε τα βιολιά και ντρεπόμαστε να ρωτήσουμε τι χρήση και εννοώ τι χρήση. Δηλαδή, ξέρεις ότι η κιθάρα μαζί με το μπουζούκι πάνε μαζί, αλλά λέει κάποιος μπορεί να δέσει, ρωτάω το Φώτη Γαροφαλιά, μπορεί να δέσει ένα κλαρίνο, ένα λαούτο, ένα ντέφι και αυτό εδώ πέρα μαζί στη δημοτική μουσική. Γιατί έχουμε μάθει πάντα να λέμε δημοτική μουσική στον κλαρίνο, βιολί, λαούτο και ντέφι. Εγώ θεωρώ ότι μια υπέρβαση μπορεί να γίνει και την έχω κάνει δοκιμαστικά και πειραματικά κάποτε. Και έπιασε. Ασχέτως αν δεν το εμφανίσαμε όμως. Φυσικά και μπορεί να γίνει και εγώ θα το θέσω διαφορετικά. Ότι όπως ένα σπίτι ξεκινάει από τα θεμέλια, έτσι και για να μπορέσει η μουσική να σταθεί, αν δεν έχει τον μπάσο, δεν μπορεί να σταθεί η μουσική. Οπότε και τα μπάσα όργανα γενικά και το κοντραμπάσο έχει αυτό το ρόλο στην ορχήστρα. Δεν ταυτίζεται μόνο με την κλασική μουσική, γιατί όχι, βλέπουμε στις όπερες, βλέπουμε στις συμφωνικές ορχήστρες, ως επιτοπλίστων υπάρχουν, κυριαρχούν. Και πολύ δυσκολότερο στη δημοτική μουσική και στη λαϊκή μουσική. Θα μπορούσε να συνυπάρξει και στη λαϊκή μουσική. Νομίζω ναι, και στην ρεμπέτικη μουσική το συναντάμε από πολύ παλιά, όπως επίσης το συναντάμε νομίζω στα περισσότερα είδη μουσικής. Στη jazz μουσική, ακόμη και ίσως και στη δημοτική μουσική θα μπορούσαμε να συναντήσουμε κοντραμπάσο. Είναι λίγο παρεξηγημένο όργανο επειδή δεν το γνωρίζουμε περισσότερο, έτσι. Ίσως τους μουσικούς είναι πιο οικείο, ναι. Ίσως ναι. Αλλά το μπάσο ρόλο έχει παντού, σε όλα τα είδη μουσικής. Και ο ρόλος του τώρα είναι να κρατάει. Ο ρόλος του είναι τώρα να βοηθάει και στον αριθμό, αλλά να κρατάει αυτό που λέμε στη μουσική την αρμονία. Το χτίσιμο, δηλαδή τη βάση για να μπορέσει να υπάρξει η υπόλοιπη μουσική. Να πατήσει δηλαδή πάνω η μουσική για να υπάρξει. Άρα λοιπόν είσαι ακρογωνιαίος λίθος. Και γι' αυτό σε βάλουν και εδώ στη γωνία έτσι. Τα καλά σπίτια κτίζονται με ακρογωνιαίους λίθους όταν τα θεμέλια είναι γερά. Οπότε λένε εδώ πέρα όλη η παρέα. Το θεμέλιό μας και εμείς προχωράμε. Έτσι ακριβώς. Να είσαι καλά, σε ευχαριστώ. Ευχαριστώ. Τώρα, το επόμενο μας τραγούδι μετά θα πάμε να γνωρίσουμε. Το επόμενο μας τραγούδι είναι ένα υπηρώτικο το «Καίγομαι και σιγολιώνω». Να ακούσουμε και λίγο κλαρίνο, έτσι είναι. Έτσι, σύνολο ελληνικής παραδοσιακής μουσικής στηρίζεται στο κλαρίνο και έχουμε και πολύ καλά κλαρίνο. Καλά και τετράδα, πολλά έτσι. Και καλά, ναι. Θα αποδείξουμε για μια φορά, γιατί ρωτούσα κάποιον φίλο ο οποίος παίζει στα Γρεβενά, το πω έτσι απλά, δημοτική μουσική, γρεβενιώτικη μουσική, και τον πείραζα και το έλεγα. Γιατί δεν μαζεύει 4-5 κλαρίνα? Αν δεν είναι δυνατόν μόλι. Λέω γιατί δεν είναι δυνατόν. Να λέει, δεν συγχρονίζονται, δεν κάνουν. Λέω ποιο το λέει. Όχι, λέει, δεν είναι δυνατόν, λέει, 4-5 κλαρίνα να παίξουν μαζί. Εγώ του έλεγα, παιδιά, και 5 και 6 μπορούν να συγχρονιστούν. Μπορούν. Ειδικά σε αυτή την ηλικία μπορούν. Δεν ξέρω αν μεγαλώσουν, να αρχίσουν και χωρίζουν, αλλά μπορούν. Μαζί με τα άλλα τα παιδιά είναι δύσκολο το κλαρίνο να δεθεί. Και το κλαρίνο, αλλά μπορεί όμως, παρόλο τη δυσκολία. Το κλαρίνο είναι ένα όργανο καταρχήν. Ήταν από τα πρώτα όργανα της ρεμπέτικης ορχήστρας. Έπαιζε με μπουζούκι, έπαιζε με βιολί. Από τα πρώτα όργανα, οι πρώτες ηχογραφήσεις των ρεμπέτικων τραγωδιών είχαν κλαρίνο μέσα. Γιατί πολλά χρόνια δεν υπήρχε. Και όχι ένα κλαρίνο, δύο κλαρίνα. Ναι, έτσι. Το κλαρίνο το φέραμε μεταγενέστερα όταν δεν ήθελαν ένταση. Ένταση στα πανηγύρια και στους γάμους το φέραν το κλαρίνο. Αλλά είναι ένα όργανο που δεν είναι με τα άλλα τα όργανα και μεταξύ τους. Θα το διαπιστώσετε και τώρα. Θα το τραγουδήσει κάποιος ή θα τραγουδήσει η Ιωάννα η Μασχάκη? Η Ιωάννα. Έλα εδώ Ιωάννα, να σε ακούσουμε. Κάτσε να σου βάλουμε και το μικρόφωνο, Ιωάννα. Μέχρι να βάλουμε το μικρόφωνο. Τι τάξη πηγαίνεις, Ιωάννα? Τρίτη Λυκείου πηγαίνω. Τρίτη Λυκείου, τελειώνεις με το καλό, ναι, έτσι? τελειώνω. Και πού σκέφτεσαι πλέον? Στο Πανεπιστήμιο του Βόλου, εδώ. Στο Βόλο δηλαδή. Ναι. Παιδαγωγικά, λογοθεραπεία σκέφτομαι.
ακολουθήσω. Πάρα πολύ ωραία. Αλλά τη μουσική δεν την αφήσει, έτσι. Όχι, φυσικά. Φυσικά. Λοιπόν, άρα θα πας στο εδώ μουσικό σχολείο. Ή να διδάξεις, ή να βοηθήσεις, ή θα σε χάσει δούμε, η καρδίτσα, αλλά θα σε κερδίσει ο Βόλος, έτσι. Όχι, δεν την αφήνουμε. Μας έχει προσφέρει πολλά η μουσική. Ούτε μεταγραφή. Όχι, δεν την αφήνουμε. Τα δικά μας τα παιδιά τα θέλουμε εκεί. Τα δικά μας τα παιδιά, γιατί κάνουμε τότε, τι δουλεύουμε. Αφού θα είναι στο Βόλο, μπορεί λοιπόν και να δώσει και να πάρει. Πάρτε τους δικούς εσείς και αφήστε σε εμάς τους δικούς μας. Εντάξει, ό,τι πείτε. Λοιπόν. Το λόγο τα κλαρίνα, πάμε παιδιά.
το επόμενο μας τραγούδι. Θα ακούσουμε τώρα... Πριν ακούσουμε, να ξαναπούμε ακόμη μια φορά στους φίλους τηλεθεατές. Λοιπόν, πάρε αυτό το μικρόφωνο, κοπέλα μου, εσύ εκεί. Να έχουμε τις λεπτές μας ισορροπίες, ωραιότατα, γιατί κάπου ήταν, κάπου εδώ περπατούσε και αυτό. Το πήρε αυτή εσύ, γιατί το πήρες αυτό το μικρόφωνο και το έκρυψες? Λέγαμε προηγουμένως για ακόμη μια φορά να υπενθυμίσουμε στους φίλους μας τηλεθεατές ότι το Μουσικό Σχολείο Καρδίτσας σήμερα μας δίνει δείγματα γραφής. Πάρα πολλά τα παιδιά, πολλά τα μουσικά όργανα. Είναι αυτό που λένε χαριτολογώντας, λέγανε οι παλιοί, αν πολλά κοκόρια μπορούν να κελαηδίσουν, εξαρτάται, μάλλον πολλές κότες μπορούν να κελαηδίσουν, εξαρτάται από τον κόκορα, από τον μάστορα, από τον μαέστρο, όπως θέλει. Σήμερα ο μαέστρος μας εδώ πέρα καταφέρνει και κάνει να κελαηδίσουν πολλά ειδόνια. Και στην περιοχή της Καρδίτσας έχετε και το Αιδονοχώρι. Είναι ένα χωριό, δεν ξέρω αν έχεις πάει λίγο. Όχι, όχι. Είναι ένα χωριό το οποίο οι κάτοικοι είναι πραγματικά ειδόνια. Είχα την ευτυχία να πάω πέρυσι το καλοκαίρι. Λοιπόν, τραγουδούν με την ψυχή τους. Εκεί, αν πας και μαζέψεις τους παππούδες και τις γιαγιάδες, θα μείνεις έκπληκτος. Έχουμε πολλά χωριά τέτοια. Και έκπληκτος. Ειδικά το Αιδονοχώρι είναι ένα χωριό που σου λέει τραγουδάνε. Εγώ είμαι από την Αργιθέα, η καταγωγή μου. Και εκεί δεν υπάρχει οικογένεια που να μην παίζει κάποιος να τραγουδάει. Σύμφωνοι, αλλά όχι όπως το Αιδονοχώρι. Ναι, δεν οι δε φωνές των γυναικών είναι εκπληκτικές. Να πάρεις μια φορά τα παιδιά, να πας μια εκδρομή εκεί και να μαζέψεις τις γιαγιάδες και να τις βάλεις να τραγουδήσουν. Θα πεις ότι αυτές τις γιαγιάδες των 80 χρονών θα τις πάρω και τις κάνω τραγουδίστρες. Τις κάνω μια χοροδία. Θα τις κάνω μια χοροδία, όντως. Λοιπόν, στο Αιδονοχώρι ποιος έχει πάει από εδώ? Θα πάρετε το μαέστρο σας και θα πάτε. Κοντά στην Καρδίτσα είναι, δίπλα. Νάτος. Αυτός εδώ πέρα. Μαζί ήμασταν το καλοκαίρι. Φώτη. Ηλία, το επόμενο τραγούδι μας. Είπαμε να ακούσουμε και λίγο Χρήστο Νικολόπουλο. Και Χρήστο Νικολόπουλο. Έτσι. Ο οποίος ο Νικολόπουλος είναι πολύ φίλος με τον Δημήτρη το Ρίτα, να το πούμε από την Καρδίτσα. Ένα μεγάλο κεφάλαιο Δημήτρης ο Ρίτας, γιατί κάποιες φορές τραγούδια. Ναι, πρέπει να τα λέμε κάποια πράγματα. Δηλαδή να λέμε επώνυμα, ποιος είναι στην Καρδίτσα, ποιος είναι στα Τρίκαλα. Λένε συνήθως, στα Τρίκαλα υπάρχει ένας μουσικός. Όχι ρε παιδιά, λέω, υπάρχει ο τάδε μουσικός, ο οποίος διαπρέπει αυτή τη στιγμή. Στο θεσσαλικό στερέωμα, στο ελληνικό στερέωμα, γιατί όχι και στο παγκόσμιο στερέωμα. Ο Δημήτρης ο Ρίτας. Φίλος, καλός, καρδιτσότης, γέννημα θρέμα. Άριστος, άψογος, μεγάλο κεφάλι. Έτσι. Του χαριτολογώντας το είπα κάποτε αδικήθηκε στην Καρδίτσα. Μετά ξαναπήρα το λόγο μου πίσω και όχι, λέω, σε κέρδισε η Καρδίτσα. Και καλά είναι να μένουν κάποιοι τέτοιοι άνθρωποι στις πόλεις τους, γιατί έτσι τους έχουμε ανάγκη. Ακριβώς. Όλοι αυτοί έτσι ένα παζλ πολιτισμού, λίγο το θέατρο, λίγο μουσική, λίγο χορός. Έτσι αναδεικνύεται μια επαρχιακή πόλη. Πάμε στο επόμενο τραγούδι μας. Ποιος θα τραγουδήσει μάλλον? Η Ιωάννα. Η Ιωάννα. Η Ιωάννα της άρεσε ο Βόλος και λέει θα μείνει εδώ. Βλέπεις συνέχεια θέλει να πει τραγούδια. Έτσι. Θέλει να μας δελειάσει. Πάμε Ιωάννα. Και προχώρα, είμαι εγώ στο πλάι σου, στη ζωή στην ανηφόρα και στο προσκεφάλι σου. Παίρνω πάνω μου τα βάρη που η ζωή σου φόρτωσε, γίνε πάλι παλικάρι, ξέχνα ποιος σε πρόδωσε. Ζωή σου να
χαράξει καινούργια αρχή. Το καημό να πίνει μόνο στο ποτήρι του και μην ξανακάνεις φίλε πάλι το χατήρι του. Μη φοβάσαι και προχώρα, είμαι εγώ στο πλάι σου, στη ζωή στην ανηφόρα και στο προσκεφάλι σου. Να χαράξει καινούργια αρχή. Μια γυναίκα μπορεί τη ζωή σου να αλλάξει. Μπορεί μια γυναίκα μπορεί να χαράξει καινούργια αρχή. Πιστεύεις ότι μια γυναίκα μπορεί να αλλάξει τη ζωή? Ναι. Πόσο? Πολύ. Πολύ? Ναι. Σε μεγάλο βαθμό? Ναι. Εσύ το πιστεύεις? Ναι. Πόσο? Σε μεγάλο βαθμό. Δηλαδή, πες μας ένα παράδειγμα. Με άριστα το 10. 8. Όχι με άριστα το 8, με άριστα το 10. Ναι. Για πες μας εσύ, άστα. Να σου πω. Πόσο μπορεί να αλλάξει τη Πολύ. ζωή? Πόσο μπορεί? Μπορεί να αλλάξει τη ζωή του, που θέλει να γίνει μουσικός. Μπορεί. Ποια θα μας πει πόσο μπορεί μια γυναίκα να αλλάξει τη ζωή? Κάποια από εδώ? Κοιτάξτε τα αγόρια πόσο δυναμικά είναι. Να ρωτήσεις κάτι. Γιατί έχετε κολλήσει το πια και όχι το ποιος? Ακριβώς, γι' αυτό είπα. Ερχόμουν αυτή να σου πω ποιος τώρα. Επειδή λέω τόσες κοπέλες εδώ δεν μας είπε. Άρα λοιπόν ποιος, και έλεγα τη φίλη από εκεί. Τώρα θα δεις και είπες εσύ. Λοιπόν, ένας άντρας πόσο μπορεί να αλλάξει τη ζωή? Όσο και γυναίκα. Δηλαδή μπορεί να φέρει τα πάνω κάτω. Μέχρι ποιο βαθμό? Εντάξει, αυτό δεν το ξέρω. Φυσικά, αισθηματικά, κοινωνικά, καθημερινά. Σε όλα. Σε όλα, έτσι. Ναι. Μπορεί να φέρει τις ανατροπές. Ναι. Παράδειγμα, έχει όμορφη φωνή. Μπορεί μια γυναίκα να του φέρει την ανατροπή και να του πει: κοίταξε να δεις, θα τραγουδήσεις. Πώς θα μπορούσε να σε επηρεάσει τη ζωή σου αύριο μεθαύριο? Το έχεις σκεφτεί ποτέ? Μια οποιαδήποτε γυναίκα, κοπέλα, η φίλη σου, η γυναίκα σου αύριο μεθαύριο, μια φίλη σου έτσι απλά, η μητέρα σου, ή μια γειτόνισά σου, θα μπορούσε να είναι καταλυτικός παράγοντας? Γιατί όχι. Ναι. Θα σ' άρεσε, ναι ή όχι? Ή θα θέλεις τη δική σου προσωπικότητα? Αυτά τα δύο νομίζω είναι ίδια, εντάξει. Και τη δικιά μου προσωπικότητα θα ήθελα να έχω και από τους άλλους. Ποιο θα υπερτηρήσει περισσότερο? Κάνουμε λογοπαίγνιο τώρα. Στη δικιά μου προσωπικότητα. Μπράβο σου. Εσύ με τα ωραία τα μαλλιά εκεί, θα το άλλαζες τη ζωή του? Δεν ξέρω. Έλα. Δεν ξέρω, τι να σας πω. Θες να το σκεφτείς? Ναι. Εντάξει, θα προσπαθείς. Αλλά θα πούμε την Ιωάννα. Ιωάννα, κατά πόσο οι μαθητές αλλάζουν τη δική σου ζωή? Να σε δούμε. Η Ιωάννα Αντωνίου, καθηγήτρια. Γεια σας και από μένα. Οι μαθητές παίζουν ένα πολύ σημαντικό ρόλο στη ζωή μου. Προσπαθώ να δώσω πάρα πολλά πράγματα, παίρνω και από εκείνους και πιστεύω ότι έχουμε μια πολύ καλή σχέση με όλους τους. Είναι σύνδρομο αυτά. Ακριβώς αυτό. Συνήθως όλα τα επαγγέλματα έχουν τα θετικά και τα αρνητικά. Η μουσική είναι μια ιδιαιτερότητα. Όταν πηγαίνεις να διδάξεις, σκέπτεσαι ότι πάω να διδάξω επαγγελματικά, λες πάω να γεμίσω μουσική. Δηλαδή, ποια συναισθήματα παίρνανε μέσα από το μυαλό σου, γιατί μέσα από την καθημερινότητα και αντιμετωπίζοντας όλα αυτά τα παιδιά, αισθάνεσαι, δεν θα έλεγα τη λέξη χρέος, αισθάνεσαι ότι πραγματικά ρε, θέλω να δώσει τον καλύτερο σε αυτό και αύριο μεθαύριο πιστεύω θα είσαι ευτυχής όταν η κοπελίτσα από εκεί που έλεγε το λόγο της θα πεις αυτή η κοπέλα είναι εκεί, είναι και δικό μου μέρισμα. Ο σκοπός κάθε καθηγητή πιστεύω είναι αυτός, να δίνει πράγματα στα παιδιά, φυσικά και να παίρνει, με σκοπό να εξελιχθούν αργότερα, να τους χαίρεται, να τους βλέπει αργότερα ως επαγγελματίες, ολοκληρωμένες προσωπικότητες. Αυτό προσπαθούμε κι εμείς.
Βέβαια, σαν μουσικός πάω με πάρα πολύ χαρά στο σχολείο να κάνω μουσική, που είναι και πάρα πολύ ευχάριστο, και πιστεύω αυτό το εισπράττουν και οι μαθητές μας. Άρα το μάθημα της μουσικής που γίναμε χαρά σου. Βέβαια. Καλός ο Σοκράτης, καλός ο Ιπποκράτης. Όλα, τα συνδυάζουμε όλα. Η γεωμετρία και τριγωνομετρία. Όλα. Τα συνδυάζουμε όλα, και ειδικά στο μουσικό σχολείο κάνουμε και τα γενικά μαθήματα και τη μουσική, όπως ξέρουν και οι μαθητές μας. Και όπως είδατε και ρωτήσατε, πολλά παιδιά δεν ακολουθούν και το δρόμο της μουσικής, που σημαίνει ότι δεν είναι απαραίτητο έτσι ακριβώς κομμάτι. Μπορούν να ακολουθήσουν ένα οποιοδήποτε άλλο επάγγελμα, συνδυάζοντάς το και με τη μουσική. Εντάξει, η μουσική μπαίνει στη ζωή τους, και από τη στιγμή που μπαίνει η μουσική τους, θέλω να πιστεύω ότι τους κάνει καλύτερους. Έτσι, ακριβώς. Καλλιέργεια ψυχής είναι η μουσική. Είναι και στη χαρά και στη λύπη. Έτσι. Υπάρχουν άνθρωποι που τραγουδούν εκπληκτικά στη λύπη, και υπάρχουν άνθρωποι που τραγουδούν εκπληκτικά και στη χαρά. Ακριβώς. Είναι έκφραση συναισθημάτων, με λίγα λόγια. Έτσι. Όλες τις μορφές της ζωής μας, πιστεύω, ακολουθούνται από τη μουσική και συνοδεύονται. Ευχαριστώ. Να είσαι καλά. Μένουμε εδώ, συνεχίζουμε. Δεν θα δικήσουμε καμία πόλη της Θεσσαλίας, αγαπητέ Ηλία, γιατί το ξέρουν πάρα πολύ καλά ότι όλες οι πόλεις της Θεσσαλικής Υγείας έχουν μουσικά σχολεία. Ο Βόλος, η Λάρισα, η Τρίκαλα, η Καρδίτσα, και καλά σχολεία. Θέλουμε να σας δείξουμε τι είναι αυτά που δεν θα σας δώσουμε. Σωστά. Τι χάνετε. Πάμε, παιδιά. Έχεις ομορφιά και φρύδια τοξωτά, σαν πέτρινα γεφύρια. Και μ' απάντησα, τα γεφύρια χορταριάζουν, άμυρη ψυχή, μη ξεγελαστείς. Και τους μιλώ για σένα, πως όταν περπατάς, γλυκά όπου πατάς, η στέφαγη ανθίζει. Και μ' απάντησαν, η γη ανθίζει εκεί που θέλει, άμυρη ψυχή, μη ξεγελαστείς. Μιλώ με τις πηγές που ζουνε μοναχές, και τους μιλώ για σένα, πως όταν με κοιτάς, σαν λες πως μ' αγαπάς, αγγέλοι φτερουγίζουν. Και μ' απάντησαν, είναι χαρτινή αγγέλη, άμυρη ψυχή, μη ξεγελαστείς.
Μπράβο, Ιωάννα. Ηλία. Ορίστε. Έλα από εδώ. Έτσι από εδώ, Ηλία. Έτσι, μπράβο. Τώρα, συνέχεια. Μάλλον από εδώ από τους φίλους μας, κάποιος από όλη την παρέα έχει να μας πει κάτι. Θα θέλει να πει, αισθάνεται κάτι καλό, κάτι για το δασκαλό του. Αν καμιά φορά σας πιέζει. Αν και η μουσική δεν έχει ποιήσει, βέβαια, εννοείται αυτό, αλλά ναι, κάνω λάθος. Έχει. Έρχονται με κέφι, λένε αμάν δάσκαλε πάλι. Με κέφι έρχονται. Η πρόβα όμως εδώ είναι... τα μπουζούκια βλέπω τα δίνουν όλα. Οι πρόβες είναι επίπονες κάποιες φορές. Εκεί μαλώνουμε, εκεί τα ξαναφτιάχνουμε, αλλά τα πάμε καλά. Εντάξει, ωραία καρφάκια έχουν αυτοί οι δύο μπροστά εδώ πέρα. Και τους αρέσει το ζεμπέκικο της Ευδοκίας, μου λέγανε. Ή κάνω λάθος. Τι λέτε? Με κοιτάζετε έτσι λοξά. Δεν το έχουμε στο πρόγραμμα, αλλά μπορούν να το παίξουν νομίζω τα παιδιά. Πάμε για ένα ζεμπέκικο της Ευδοκία. Θα χορέψει και κάποιος εδώ από την παρέα, παιδιά? Θα το χορέψεις? Στην πίστα. Δεν έχει τώρα, μπράβο, αυτός είναι. Όπου παιδιά, αυτός όχι μόνο θα δαγκώσει τον καιρό, θα δαγκώσει τα πάντα. Μπράβο. Λοιπόν, ένα ζεμπέκικο της Ευδοκίας, να τον απολαύσουμε. Και εσείς χειροκρότημα θα το χειροκροτήσει, να το χορέψει. Είναι υπέροχος. Πάμε, παιδιά. Υπέροχος. Μπράβο, λέω, να είσαι καλά. Άρπαξε και το ζεμπέκικο της Ευδοκίας και τον καιρό. Λοιπόν, δεν υπάρχει περίπτωση στη ζωή σου θα επιτύχεις. Είσαι πολύ καλός. Μπράβο. Έτσι θα συνεχίσεις. Υπέροχος. Θα το προσπαθήσω όσο μπορώ. Να είσαι καλά. Φου, αγαπητοί μου φίλοι, αυτό... Ναι. Σίγουρα, αν δεν κάνει καριέρα στη μουσική, θα κάνει στον χώρο. Λίγο, αλλά σίγουρα. Αυτό, Φώτη, προέκυψε έτσι αυθόρμητα. Ξέρεις, στην εκπομπή μας, το ξέρεις καλά. Ποτέ δεν λέμε τώρα θα ακολουθήσουμε αυτό, Ηλία. Έτσι. Είναι έκφραση συναισθημάτων. Το παιδί θέλω να χορέψω. Τελείως. Το ζεμπέκικο προέκυψε τώρα. Έτσι είναι τα παιδιά, απρόβλεπτα. Μας βγαίνει στην πρόβα μας πολλές φορές. Και τώρα μας βγήκε έτσι αυτό. Έτσι. Λοιπόν, για να ξαναμπούμε πάλι στους ρυθμούς μας. Να πούμε καταρχήν, ναι, επιτρέψέ μου, ότι είπαμε ότι όλοι οι καθηγητές είναι μια ομάδα, αλλά χωρίς να θεωρηθεί αυτό
πώς να το πω τώρα, κολακία. Λέει μια παροιμία, το ψάρι βρωμάει από το κεφάλι, πώς λέει. Εμάς το κεφάλι είναι καλό. Η διεύθυνση του σχολείου είναι πολύ καλή. Και ο διευθυντής μας, ο Χρήστος Παπαθανασίου. Για τη διεύθυνση του σχολείου σας. Μπράβο, παιδιά. Μπράβο. Πες το, τι ήθελε. Έλα εδώ. Όχι. Έλα εδώ γρήγορα να μας πεις τι ήθελες. Το Μάκη. Ο πρόεδρος του Πού είναι ο Μάκης? παιδιά, έλα εδώ ρε Μάκη. Αγαπητοί μου φίλοι, βλέπετε πόσα όμορφα πράγματα. Δεν τα ξέρω, εγώ είναι ένα μου τα εμφανίζει. Ο Μάκης, γεια σου Μάκη, καλώς τον. Έλα από εδώ Μάκη. Εσύ είσαι ο Μάκη, δεν ήξερα. Λέει το Μάκη λέει αυτή. Ποιος είναι ο Μάκη? Να κάνουμε, γίνονται και αυτά. Εσύ τι είσαι Μάκη? Κατάλαβες το Σάκη. Εγώ δεν είμαι κάτι σπουδαίο. Είπες το Σάκη, μήπως όχι? Ο Σάκης δεν είναι, άστο Σάκη. Πώς δεν είσαι κάτι σπουδαίο? Εδώ φωνάζω τα κορίτσια το Μάκη. Πρόεδρος του 15 μελές είμαι, εντάξει. Άρα λοιπόν κάνεις το κομμάτι και λες τώρα τραγουδάτη και εγώ κάθομαι και σας απολαμβάνω. Ναι, βεβαίως και τους απολαμβάνω και τους χαίρομαι πραγματικά. Γιατί έχω δηλώσει επανειλημμένες φορές πως είμαι πάρα πολύ περήφανος που είμαι συμμαθητής τους. Μπράβο. Δηλαδή πραγματικά είμαι τρίτη λυκείου, θα μου λείψουν πολύ. Όλοι τους. Ένας προς ένας. Όλα αυτά. Το καταλαβαίνω γιατί όλοι είναι ξεχωριστοί, θαυμάζω τους καθηγητές μου. Μην γυρίσει την πλάτη, σε βλέπει ο κόσμος εδώ. Θαυμάζω τους καθηγητές μου έναν προς έναν, είναι εκπληκτικοί. Κάνουν σπουδαία δουλειά και το βλέπετε όλοι. Είναι μεγάλο πράγμα ένας μαθητής να λέει για τον καθηγητή του ότι είναι σπουδαίοι. Αυτό νιώθω. Μπράβο. Δεν το λέω ούτε για να βγάλω βαθμό που λένε, ότι τίποτα. Αυτό νιώθω. Αυτό νιώθω. Πραγματικά. Είναι σπουδαίοι οι καλλιτέχνες. Και αυτό το περνάνε στα παιδιά και τα παιδιά αποκτάνε από μια νεαρή ηλικία επαγγελματισμό που πρέπει στις μέρες μας να υπάρχει. Γιατί είναι καιρός η μουσική να ξαναγίνει επιστήμη εντός εισαγωγικών. Συμφωνώ με πολύ. Έτσι νομίζω εγώ. Και αυτά τα παιδιά είναι το μέλλον, να ξέρετε. Εγώ δεν θα ασχοληθώ με τη μουσική, αλλά δηλώνω για ακόμη μια φορά πως είμαι περήφανος που τελειώνω στο Μουσικό Σχολείο Καρδίτσας. Στιβαρός, σαφώς, μπράβο σου. Και ποιος κλάδος θα σε κερδίσει με το καλό? Γιατί κοντός πλανός αλληλούια μέχρι το καλοκαίρι, λίγοι μήνες. Πρώτο Θεός, εμένα η τρέλα μου είναι τα μαθηματικά και θέλω να τα εφαρμόσω στην οικονομική επιστήμη. Αυτό. Νομίζω πως αυτό μου ταιριάζει. Μπράβο. Εμείς σου ευχόμαστε μέσα από την καρδιά μας να συμβαδίσεις, γιατί ξέρεις τα μαθηματικά δένουν πάρα πολύ καλά με τη μουσική. Βεβαίως. Ένα μόνο θα σου πω, ότι ο καθεδρικός ναός της Φλωρεντίας, το έμαθα στον αρχιτέκτονας αυτό, ο οποίος ο ναός απάνω, ο τρούλος του, στάθηκε πάνω σε μουσικές νότες. Βεβαίως. Τα μαθηματικά είναι, εντάξει, καθημερινότητα. Να είσαι καλά. Σε ευχόμαστε καλή πορεία, να γίνεις καλός μαθηματικός και ένας μεγάλος επιστήμονας. Να είσαι καλά. Ευχαριστούμε Μάκη. Και να πούμε επίσης, πήγα να πω πριν ότι είπαμε για την κεφαλή, έτσι δεν είναι? Έχουμε κοντά μας και την υποδιευθύντρια του σχολείου μας, την κυρία Ζωή Αθανασίου. Κυρία Ζωή, ελάτε. Καλά κάνεις. Γεια σας, καλώς ήρθατε. Καλά κάνετε και μου τα λέτε παιδιά αυτά, γιατί εγώ δεν μπορώ να ξέρω ότι το Μάκη, την κυρία Ζωή, δεν βλέπω μια όμορφη παρέα εδώ πέρα. Καλησπέρα. Είναι μια πολύ ωραία ατμόσφαιρα αυτή που έχουμε εδώ σήμερα. Είναι ιδιαίτερη τιμή και χαρά για μας που βρισκόμαστε εδώ στο στούντιό σας για να σας παίξουμε μουσική και για να μας ακούσει όλη η Θεσσαλία. Και για μας αποτελεί ιδιαίτερη τιμή και σαν εκκουμπέλα και σαν Θεσσαλία. Δηλαδή οι Θεσσαλοί διαπιστώνουν ακόμη μια φορά, όπως ο Ηλίας, προηγουμένως που έλεγε χαριτολογώντας ότι για μια στιγμή, παράδειγμα, η Ελασσόνα έχει μουσικό σχολείο. Και όμως έχει. Άρα μουσική σχολή. Άρα λοιπόν μαθαίνουμε ότι η μουσική στον θεσσαλικό χώρο υπάρχει σε πολλά σημεία που ήδη και εμείς δεν τα γνωρίζουμε αυτά. Υπάρχει και καλά σε πολύ μεγάλο βαθμό. Βέβαια, υπάρχει σε πολύ μεγάλο βαθμό. Πάρα πολλά παιδιά διδάσκονται μουσική. Αυτό είναι καλό. Είναι πολύ και καλό. Για τα παιδιά αλλά και για τη Θεσσαλία. Είναι πάρα πολύ καλό γιατί η μουσική είναι πραγματικά, εκτός από το ότι είναι μια διαφορετική γλώσσα, είναι κάτι που το μαθαίνεις από την αρχή. Όπως μαθαίνεις μια ξένη γλώσσα, μαθαίνεις και τη μουσική από το μηδέν, από το αλφάβητο, από τις νότες. Είναι μια πολύ ευχάριστη ενασχόληση με κάτι διαφορετικό, κάτι πάρα πολύ χρήσιμο, το οποίο φυσικά δεν είναι απαραίτητο να ασχοληθεί κανείς επαγγελματικά, αλλά είναι κάτι το οποίο μπορεί να σου γεμίσει ευχάριστα τον ελεύθερο σου χρόνο. Είναι απλά όμορφο. Είναι απλά όμορφο. Και... Τα λόγια είναι περίτα που λένε τραγούδι. Μην πούμε τραγούδι, τα λόγια είναι περίτα. Και σου κάνει τη ζωή πιο όμορφη, δεν είναι? Βεβαίως. Γι' αυτό και εμείς έχουμε διαλέξει το επόμενο, έτσι είναι η ζωή. Έτσι είναι η ζωή. Έτσι. Όχι ζωή. Όχι ζωή. Και η ζωή. Αλλά το επόμενο το αφιερώσουμε στον διευθυντή σας, του σχολείου.
Το Χρήστο Παπαθανασίου. Το Χρήστο Παπαθανασίου. Είναι καλός ο διευθυντής. Δεν μας ακούει κανένας. Όχι, δεν. Έτσι δεν. Θα βγουν κάτι μεταξύ μας. Δεν ακούει κανένας τώρα μεταξύ μας, έτσι. Σου ότι διευθυντής είναι καλός. Είστε σίγουρες? Εγώ, εσείς και όλη η Θεσσαλία, εντάξει. Καλώς. Εντάξει. Λοιπόν, κύριε Παπαθανασίου, να είστε ευτυχείς που έχετε τόσο καλά παιδιά. Τα λόγια είναι περιττά. Το επόμενο τραγούδι είναι αφιερωμένο για σας με πολύ πολύ αγάπη από όλο αυτό το μεγαλείο ψυχής που υπάρχει εδώ σήμερα. Και από μια μαθήτρια της πρώτης σημασίου που ήταν η Ξανθούλα μας, η Κωνσταντίνα Ιβαλιώτη. Η Κωνσταντίνα. Έλα Κωνσταντίνα, από νωρίς τα δύσκολα. Αγαπητέ Ηλία, μάλλον πριν πω αγαπητή Ηλία, θα ήθελα λίγο ακόμα και με την κυρία Ζωή. Ναι, κάτι που προηγούμενος θέλετε να πείτε κάτι. Θα ήθελα με την ευκαιρία που μας βλέπουν και οι γονείς στο TRT. Σε αυτούς να εξής τον μπράβο. Ένα μπράβο για τον μπαμπά σας, για τη μαμά σας που έχουν τόσα χρυσά παιδιά. Χειροκροτήστε τους γονείς σας. Πώς νομίζετε, μόνο αυτούς χειροκροτούν. Όχι μόνο για τους γονείς των παιδιών που έχουμε στο σχολείο, γιατί πρώτα απ' όλα αυτοί ενθαρρύνουν τα παιδιά τους, αλλά και για τους γονείς που μας βλέπουν. Θα ήθελα πραγματικά να τους πω ότι να μην φοβηθούν να στείλουν τα παιδιά τους στο μουσικό σχολείο, γιατί ένα μουσικό σχολείο, όπως είναι παραδείγματος χάρη το δικό μας, προσφέρει πραγματικά μοναδικές εμπειρίες για τα παιδιά, όπως είναι παράδειγμα η σημερινή, τις οποίες σίγουρα δεν προσφέρουν τα σχολεία γενικής παιδείας. Σίγουρα γίνονται όλα τα
μαθήματα και η γενική παιδεία και η μουσική παιδεία, αλλά σκεφτείτε πόσες αρετές και δεξιότητες καλλιεργούνται σε ένα τέτοιο σχολείο. Σκεφτείτε πόση προσπάθεια θέλει από τους καθηγητές στα ατομικά μαθήματα αλλά και στα σύνολα να συντονιστούν όλοι αυτοί οι άνθρωποι, και όλο αυτό προϋποθέτει συνεργασία και σίγουρα εκπαίδευση από την πλευρά των καθηγητών προς τα παιδιά. Θα ήθελα τουλάχιστον ως υποδιεύθυνση, το λιγότερο που μπορώ να κάνω είναι να συγχαρώ τους εξαιρετικούς δασκάλους που έχουμε στο σχολείο μας και ιδιαίτερα τον κύριο Παπά που είναι ο επικεφαλής των παραδοσιακών. Ένα χειροκρότημα. Να συγχαρώ τα παιδιά για την πολύ ωραία παρουσία του σήμερα εδώ στην εκπομπή και να είμαστε καλά να ξανασυναντηθούμε. Κάθεστε μαζί μας εδώ για να ακούσετε στο επόμενο τραγούδι. Τα παιδιά σας θέλουν εδώ. Ηλία. Θα ακούσουμε τώρα ένα σέρβικο. Ένα σέρβικο. Είναι το Εντερλέζι. Στη διασκευή του Γκόραν Μπρέκοβιτς. Είναι το «Σ' αγαπώ γιατί είσαι ωραία» το δικό μας. Ωραία. Το ανάλογο. Για να το ακούσουμε στα σέρβικα. Πάμε παιδιά. Coro
was the queen of Transylvania, but now we live in suburbia without any friends passing you. My love again from Romania. She was the queen of Transylvania, but now we live in suburbia without any friends passing you. Come on, baby, this is what you need. Everybody doesn't want it's me. Come on, baby, this is what you need. Disco, partisan. Musica non stop. Se c'è a legge, numa niente legge. Oh, tutto. Musica non stop. Yeah, come on, baby, this is what you need. Everybody does it when it's me. Come on, baby, this is what you need. Came down from Romania. Yeah, she was the queen of Transylvania. And now we live in suburbia. Yeah, without any friends passing you. My baby came down from Romania. She was the queen of Transylvania. And now we live in suburbia. Without any friends passing you. Yeah! Yeah, come on, baby, this is what you need. Everybody does it when it's me. Baby, this is what you need. Disco, disco, partisan. Έμεινα έτσι. Όλοι μαζί. Μπράβο σας. Ασύλληπτο. Έμεινα όντως έτσι αγαπητοί. Δεν ξέρω τι να πω. Δεν ξανάγινε. Είναι καλή. Έμεινα άφωνος. 2 λεπτά δώστε μου χρόνο να βρω τη φωνή μου, παιδιά. Τόσο πολύ μου άρεσε, είναι εκπληκτικό. Είναι πραγματικά από τις λίγες φορές που είδα τόσο αγάπη, τόσο μεράκι, τόσο πάθος, τόσο ωραία παρουσίαση, τόσο αυθόρμητη παρουσίαση. Δεν συμβαίνει καθημερινά στις εκπομπές μας ή στις κυριακάτικες εκπομπές μας. Εμείς χαιρόμαστε ζωντανές, ήταν ένα πράγμα, δεν ξέρω και εγώ πώς να εκφραστώ. Δηλαδή, να έρχεστε, βεβαίως και να έρχεστε, βεβαίως και σας θέλω πιο... Είχατε και στους υπόλοιπους ζωντάνια, γι' αυτό. Ακριβώς. Και να έρχεστε και πιο συχνά, είστε ευπρόσδεκτοι, με πολύ χαρά, με πολύ αγάπη. Γεμίσατε, όχι μόνο γεμίσατε Θεσσαλία. Που λέει ένας φίλος μου, γιόμισε Θεσσαλία σήμερα η εκπομπή μας. Και του λέω γέμισε, γιόμισε λέει, γιόμισε. Ωραία, και όσοι είχαν τις τηλεοράσεις ανοιχτές, μας έβλεπαν και εμάς και τους δώσαμε και αυτή τη χαρά κι εμείς. Δώσατε τόση χαρά όσο δεν μπορείς να φανταστείς. Η δική σας παρουσία σήμερα πραγματικά έδωσε χαρά σε μικρούς, σε μεγάλους, σε ενήλικες, σε ηλικιωμένους, σε ανθρώπους οι οποίοι δεν μπορείτε να φανταστείτε. Κάθονται στις καρέκλες τους, κάποιοι δεν μπορούν να μετακινηθούν, κάποιοι ηλικιωμένοι. Αυτή τη στιγμή τους γεμίζει την καρδιά τους με τόση χαρά, ασύλληπτη. Μα και αυτός είναι και δικός μας ο σκοπός. Γι' αυτό κάνουμε αυτές τις εκδηλώσεις, κάνουμε όλα αυτά όσα κάνουμε σαν μουσικό σχολείο για να μεταδίδουμε αυτή τη χαρά και στους υπόλοιπους. Γι' αυτό μας αρέσει να δείχνουμε τη δουλειά μας. Πολύ καλή αυτή. Μπράβο, σαν ένα χειροκρότημα. Πολύ καλή. Να φανταστείς. Τώρα θα κάνουμε διάφορα. Να φανταστείς τόσοι πολλοί. Μέχρι και τους φιλάθλους της καρδίτσας δώσει τη χαρά. Πώς? Ετοιμαστήκαν οι κορνέτες. Σου λέει αυτή τώρα ετοιμάζουν την Κυριακή θα έρθουν στο γήπεδο εδώ πέρα. Ναι, εντάξει, είναι και αυτό μια άποψη. Όχι μια άποψη. Με τις κορνέτες πλέον πραγματικά ευθύνεται θα σας αγκαλιάσω. Θα σας πούν καλείστε για το γήπεδο κάθε Κυριακή. Ωραία. Στηρίζετε την καρδίτσα, δεν είναι? Εννοείται, πάντα και παντού. Και ποδοσφαιρικά εννοείται. Σε όλες εννοείται. Πηγαίνετε στο γήπεδο με την κορνέτα να ενθαρρύνετε τους ποδοσφαιριστές. Σας το έχουν προτείνει. Να πηγαίνετε που και που, όχι κασίνα, αλλά που και που να πηγαίνετε. Είναι και αυτό κάτι. Είναι μια κάποια στιγμή εκτόνωση. Αγαπητέ Ηλία,
Λοιπόν, είναι καλλιεργημένα παιδιά. Πάρα πολύ. Αυτό που λέγαμε στην αρχή, ότι το σχολείο μας, εκτός από τη μουσική, το διαπιστώνουμε. έχει πολύ καλούς καθηγητές γενικής παιδείας. Και αυτό φαίνεται. Εγώ δεν θέλω να σας χάσω, πραγματικά ειλικρινά σας λέω, αλλά ένα τραγούδι ακόμα μπορούμε να το πούμε, να κλείσουμε. Με ποιο θέλετε να κλείσουμε την εκπομπή μας? Ένα φινάλε που έχουμε ετοιμάσει. Με το περσινό το φινάλε που κάναμε στην ωραία εκδήλωση με το Λάκη Ροχαλικιά που είχαμε. Ωραία. Εγώ σας ευχαριστώ. Σε εύχομαι καλή σταδιοδρομία, κοπέλα μου, να είσαι καλά. Ήσουν πολύ καλή και στη μουσική και στο λόγο. Μα το ωραίο είναι να μπορούμε να τα συνδυάσουμε όλα μαζί, για να ξέρουμε λίγο από όλα τι μας γίνεται. Τι θα σπουδάξεις, είπαμε? Άμα μπορούσα να το ήξερα και αυτό, θα ήμουν πολύ ευτυχισμένη αυτή τη στιγμή. Ατέλεια, τι πράγμα. Λοιπόν, γεια σας, σας ευχαριστώ μέσα από την καρδιά μου. Να είστε καλά. Γεια σας όλους, αγαπητοί φίλοι τηλεθεατές. Ηλία μου, σε ευχαριστώ. Και να είστε καλά. Εμείς ευχαριστούμε. Είμαστε στη διάθεσή σας. Να έρθετε και στην Καρδίτσα. Βεβαίως, ναι. Να δείτε και τις πρόβες μας. Να πιούμε και καφέ, να πιούμε και τσίπουρο. Είναι έκπληξη. Κάτι ετοιμάζουμε μαζί. Είναι έκπληξη. Γεια σας, αγαπητοί φίλοι τηλεθεατές. Να περάσετε όμορφα. Κλείνουμε την εκπομπή μας με αυτό το όμορφο τραγούδι που ακολουθεί. Για όλους εσάς τους Θεσσαλούς. Να είστε καλά. Πάμε, παιδιά.